Καλησπέρα μου συνέλληνες, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια ακόμα απίστευτη αρχαιολογική ανακάλυψη που έγινε στη σημερινή Τουρκία, στην Δυτική Μικρά Ασία. Αν θέλετε ακόμα καλύτερα, για να μιλάμε με τους σωστούς γεωγραφικούς όρους, αυτή η εβδομάδα θα μπορούσε κάλλιστα και πολύ άνετα να χαρακτηριστεί ως εβδομάδα αρχαιολογικών ανακαλύψεων, οι οποίες είναι ελληνικού ενδιαφέροντος, μία που έγινε πριν λίγες μέρες στην Ισπανία και εντυπωσίασε τους αρχαιολόγους και μία που θα παρουσιάσουμε σήμερα και πραγματικά πιστεύω ότι όλοι θα πάθετε πλάκα και αξίζει να κάνουμε όλοι like, φυσικά κοινοποίηση μέσω των social media σε φίλους και γνωστούς μας και γενικά σε όποιον θέλετε. Να κάνουμε επενθύμηση να κάνετε όλοι εγγραφή στο κανάλι όσοι θα τύχει να με δείτε πρώτη φορά και φυσικά συμπαθείτε το περιεχόμενο της θετικής ντοπαμίνης. Όσοι από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή, σκεφτείτε να κάνετε αναβάθμιση και να γίνετε μέλος του καναλιού, αφενός για να δείτε κλειδωμένα βίντεο που είναι διαθέσιμα μόνο για τα μέλη και αφετέρου φυσικά αν θέλετε να βοηθήσετε εμένα. Τώρα, επειδή στη ζωή μου έχω μάθει να λέω την αλήθεια, θα σας πω κάτι. Μέχρι προχτές δεν είχα ιδέα ότι υπήρχε ελληνική πόλη, προς ντροπή μου έτσι, στην σημερινή Τουρκία, στο δυτικό άκρο της, που να λέγεται Αφροδισιάδα. Εκεί ακριβώς είναι που εντοπίζεται το τεράστιο αρχαιολογικό έβριμα, στο οποίο θα έρθω σε λιγάκι. Πριν πάω όμως εκεί, θα πούμε δύο λόγια για την Αφροδισιάδα, έτσι, και στη συνέχεια θα προχωρήσουμε στο έβριμα. Εσείς, όπως είπα και πριν από λίγο, κάντε όλοι like και φυσικά κοινοποίηση αυτό το βίντεο. Γνωρίζετε, είναι η σημερινή δημοσκόπηση, πού βρίσκεται ή πού κοντά βρίσκεται η Αφροδισιάδα στη Μικρά Ασία. Μέχρι στιγμής από 42 ψήφους, το 83%, τώρα πήγε 82%, ψηφίζει όχι. Ενώ ένα ποσοστό 18% περίπου που τώρα βλέπω ότι κυμαίνεται επειδή μπαίνουν και άλλοι φίλοι και ψηφίσουν, λέει πως ναι. Εγώ λοιπόν δεν γνώριζα πού βρίσκεται η Αφροδισιάδα και φυσικά δεν γνώριζα πόσο τεράστιο αρχαιολογικό και αρχιτεκτονικό υπόβαθρο έχει αυτή η πόλη. Πάμε να πούμε δύο πράγματα για την Αφροδισιάδα και στη συνέχεια να περάσουμε στο τεράστιο έβριμα που έχουν να παρουσιάσουν και οι Τούρκοι αρχαιολόγοι στην κοινή γνώμη. Αφροδισιάδα λοιπόν, μικρή πόλη στην Καρία, όχι η Καρία, Καρία της Μικράς Ασίας, κτισμένη στην περιοχή του Αφροδισίου Ακροτηρίου και υπαγόταν στην Κνίδο. Η Κνίδος, θυμίζω, ήταν αρχαία ελληνική πόλη στις δυτικές ακτές της Μικράς Ασίας, επίσης στην Καρία. Ήταν γνωστή για τα μάρμαρά της η Αφροδισιάδα και τη σχολή της γλυπτικής. Το συγκρατούμε, θα επανέλθω σε αυτό. Βρίσκεται κοντά στο σύγχρονο χωριό της Τουρκίας Γκέιρε, στην νοτιοδυτική ακτή της Μικράς Ασίας, 230 χιλιόμετρα νότιο-ανατολικά της Σμύρνης και απέχει 100 χιλιόμετρα από την ακτή. Πήρε το όνομά της, εννοείται, από το ναό που είχε αφιερωμένο στη θεά Αφροδίτη και στην περίοδο της ύστερης αρχαιότητας μετονομάστηκε σε Σταυρούπολη. Έχει αλλάξει πολλές φορές ονόματα, καθώς παλαιότερα λεγότανε Λελέγων πόλης από τους Λέλεγες, Νινόη και Μεγάλη πόλης. Στη διάρκεια δε του Βυζαντίου ήταν γνωστή ξανά ως Καρία. Όπως βλέπετε, οι φίλοι μας από το Βυζάντιο αφαίρεσαν οποιαδήποτε αναφορά στην Αφροδισιάδα, καθώς αυτό σήμαινε ταυτόχρονα και παγανιστική καταγωγή. Η Αφροδισιάδα κατακτήθηκε εν τέλει από τους Σελτζούκους Τούρκους μετά το 1261 και τον 17ο αιώνα κτίστηκε μια μικρή πόλη ονόματι Γκέιρα, η οποία προφανώς είναι παραφθορά της λέξεως Καρία. Επίσης να πω πως στην Αφροδισιάδα υπάρχουν αρχαίο θέατρο, όσοι μπορέσετε να πάτε, αρχαίο στάδιο, βουλευτήριο, συντριβάνι του Απόλλωνος, οδείο, ναός της θεάς Αφροδίτης, τετράπυλο και φυσικά το Σεβαστίον. Ωραία. Αυτές είναι λίγες πληροφορίες που υπάρχουν
για την Αφροδισιάδα και πάμε τώρα να δούμε το εν λόγω έβριμα που έχουν ανακοινώσει οι Τούρκοι αρχαιολόγοι. Φυσικά εσείς μπορείτε να παρακολουθείτε τις φωτογραφίες που θα παίζουν. Βαλκανικό περισκόπιο εχέδωρος.blog ήταν η φωτογραφία που είδατε στην αρχή του βίντεο. Εδώ είναι η προτομή του Δία, την έχω κάνει σε πιο μεγάλη για να μπορέσετε να την δείτε ακόμα καλύτερα και πάμε να ξεκινήσουμε με την ανάλυση. Εγώ όσο θα μιλάω, εσείς θα βλέπετε τις φωτογραφίες που θα παίζουν στις οθόνες σας. Οι αρχαιολόγοι λοιπόν ανακάλυψαν στη διάρκεια ανασκαφών ένα μαρμάρινο κεφάλι που απεικονίζει τον Δία στην αρχαία Αφροδισιάδα. Πολλά ολόσωμα αγάλματα έχουν ανακαλυφθεί στο παρελθόν στην περιοχή της αγοράς, εκτός από δοκιμαστικά και ημιτελή κομμάτια που σχετίζονται προφανώς με τις διάφορες σχολές γλυπτικής που υπήρχαν στην περιοχή. Άνω τελεία. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι γλύπτες οι οποίοι εργάζονταν πάνω στα έργα τους αναγκάστηκαν για διάφορους λόγους. Θέλετε πόλεμος, θέλετε θρησκευτικός πόλεμος, θέλετε εξορία, αναγκάστηκαν να αφήσουν τα έργα τους όπως ήταν ημιτελή και να αναχωρήσουν προφανώς για άλλες περιοχές. Εδώ είναι το σημείο που βρέθηκε το άγαλμα του Διός και εγώ συνεχίζω και εσείς βλέπετε τις φωτογραφίες. Όπως προαναφέραμε στην εισαγωγή, και δώστε παρακαλώ πολύ μεγάλη βάση, στην αρχαιότητα η Αφροδισιάδα ήταν γνωστή για τους τεχνίτες, το θυμόσαστε, και τις σχολές γλυπτικής της, εξάγοντας προσώψεις κτηρίων και γλυπτά σε όλες τις γωνιές του ελληνιστικού και ρωμαϊκού κόσμου, γεγονός φυσικά καθόλου τυχαίο, αν σκεφτεί κανείς ότι η θεά Αφροδίτη δεν ήταν μια απλή θεά του έρωτα όπως την έχουν καταντήσει σήμερα κάποιοι λόγοι, αλλά συμβόλιζε επίσης, γνώμη μου, την ομορφιά, την ιερή γεωμετρία, το ιερό κάλος, την αρμονία και φυσικά το άστρο της Αυγής. Αυτό είναι επιβεβαιωμένο ότι συμβόλιζε η Αφροδίτη το άστρο της Αυγής. Και ποιος είναι το άστρο της Αυγής? Ακριβώς ο κακός που τον έχουν φτιάξει σήμερα. Το άστρο της Αυγής είναι ο Εωσφόρος, ο οποίος αργότερα έγινε ο κακός της εκκλησιαστικής ιστορίας, αφού ήταν άρρηκτα συνδεδεμένος με την θεά του έρωτα την Αφροδίτη, οπότε υπήρχε πρόβλημα και έπρεπε να βγει αφενός από τη μέση η Αφροδίτη και φυσικά ο Εωσφόρος να γίνει κακός στη συνέχεια. Και συνεχίζουμε. Η πόλη καταστράφηκε από σεισμό τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, ουσιαστικά μετατρέποντάς την σε ένα μικρό οχυρό οικισμό στη θέση του αρχαίου θεάτρου. Πάμε τώρα να δούμε τι δήλωσε σε μια δήλωση που έκανε ο Μεχμέτ Νούρι Ερσόη, ο οποίος είναι υπουργός πολιτισμού και τουρισμού της Τουρκίας. Ανέφερε ότι οι ανασκαφές κοντά στο ιερό της Αφροδίτης, Αφροδισιάδος, αποκάλυψαν ένα γενιοφόρο μαρμάρινο κεφάλι που ήταν όμως μέρος μιας αρχιτεκτονικής κονσόλας. Αυτό που βλέπετε, που σημαίνει ότι πρέπει να ήταν το όλο σύστημα πολύ πιο διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε εμείς σήμερα, που είναι απλά μόνο ένα μέλος κομμένο και πεταμένο ουσιαστικά στο έδαφος από τους βαρβάρους που έχουν επισκεφτεί πολλές φορές τον τόπο. Σύμφωνα με τους αρχαιολόγους, το κεφάλι απεικονίζει τον Δία, τον θεό του ουρανού και της βροντής από το αρχαίο ελληνικό πάνθεον, ο οποίος βασίλευε, όπως ξέρουμε, ως πατέρας των θεών και των ανθρώπων στον Όλυμπο σύμφωνα με τον Όμηρο. Ο υπουργός Ερσόη δήλωσε επίσης: δώστε, φίλοι μου, πολύ μεγάλη προσοχή, αξίζει να κάνετε ένα like, όχι σε μένα, σε αυτόν τον άνθρωπο. Ακούστε προσεκτικά τι τρομερές δηλώσεις κάνει, για να σας πείσω για άλλη μια φορά, για αυτό που λέω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί ελληνογενείς άνθρωποι στη γειτονική χώρα. Μερικά εκατομμύρια. Πιο πολλά θα πούμε στο μέλλον για αυτά τα μερικά εκατομμύρια Έλληνες, οπότε κάντε εγγραφή και να περιμένετε εκείνη την εκπομπή. Δείτε λίγο τι λέει. Το μαρμάρινο κεφάλι, το οποίο, η δήλωσή του, έτσι, όχι δικά μου λόγια, η δήλωσή του, το οποίο μαρμάρινο κεφάλι επανενώθηκε με το φως της ημέρας μετά από αιώνες, το λέει με τεράστιο θαυμασμό, παρουσιάζει τη μεγαλοπρέπεια του Διός, του πιο ισχυρού και σημαντικού θεού στην ελληνική μυθολογία. Αυτά τα λέει ένας Τούρκος
αρχαιολόγος. Δεν τα λέει ο Θητικός, τα λέει ένας Τούρκος αρχαιολόγος και έχει και συνέχεια. Η κεφαλή του αγάλματος βρέθηκε 50 μέτρα από τα ερείπια του ναού της Αφροδίτης, ο οποίος χτίστηκε το 3 π.Χ. και είναι κατασκευασμένη από ένα και μόνο τετράγωνο μάρμαρο μεσαίου μεγέθους τοπικής προελεύσεως. Ένα και μόνο τετράγωνο μάρμαρο, ένα. Μεσαίου μεγέθους τοπικής προελεύσεως. Από εκεί. Οι ειδικοί εκτιμούν πως το άγαλμα του Διός θα πρέπει να καλλιτεχνήθηκε περίπου την ίδια εποχή, αν όχι λίγο αργότερα, προς τον 2ο ή ακόμα και τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Και αν τύχει κάποιοι αρχαιολόγοι, αν τύχει, που μέχρι στιγμής δεν ξέρω γιατί, δεν έχει τύχει να μου γράψει κάποιος είμαι αρχαιολόγος θετικέ, σε παρακολουθώ. Εν πάση περιπτώσει, αν τύχει λοιπόν κάποιος αρχαιολόγος να παρακολουθήσει αυτή την εκπομπή, παρακαλώ πολύ, όπως μου γράψει από κάτω ένα σχόλιο για το τι πιστεύει για όλα αυτά τα οποία αναφέρω, αν είναι ορθά ή αν είναι λαθασμένα. Και συνεχίζει ο Ερσόη και λέει: η υπέροχη τρυπανιά στα μαλλιά και στα γένια του Διός ανήκει σε κορυφαίο εργαστήριο γλυπτικής της Αφροδισιάδος. Και εδώ φαίνεται, θα κάνω μια παύση, θα το αφήσω εδώ πέρα το σημείο αυτό, φαίνεται ακόμα καλύτερα τι θέλει να πει ο Ερσόη. Βλέπετε πόσο καταπληκτική δουλειά έχει γίνει και δεν ξέρω αν μπορούμε με τα σημερινά δεδομένα και τις σημερινές γνώσεις που έχουμε να το αντιγράψουμε. Η εκλεπτισμένη απεικόνηση της ισχυρής θεϊκής εικόνας δίνει στο κεφάλι ένα ισχυρό αποτέλεσμα, πρόσθεσε ο Υπουργός Πολιτισμού και Τουρισμού Μεχμέτ Νούρι Ερσόη για αυτό το καταπληκτικό έβριμα, το οποίο θα ήθελα να σας το παρουσιάσω για άλλη μια φορά. Το βλέπω και εγώ τώρα έτσι μαζί με σας. Καταπληκτικό. Αυτό που λέει για τα μαλλιά, για την κόμη δηλαδή και για τη γενιάδα, πραγματικά πρέπει να είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιτευχθεί ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Αλλά θα σας πω κάτι. Το ίδιο αποτέλεσμα το πέτυχαν πολλούς αιώνες αργότερα οι ναΐτες της Ευρώπης στα αγάλματα που έχτισαν στους καθεδρικούς ναούς. Αυταπατώνται μερικοί αν πιστεύουν ότι χτίστηκαν επειδή πίστευαν στην χριστιανική διδασκαλία. Καμία σχέση. Επειδή όμως δεν θα ήθελα να επεκταθώ παραπάνω σε αυτό, εσείς συγκρατήστε μόνο την πληροφορία ότι με κάποιον τρόπο οι ναΐτες απέκτησαν τα κλειδιά και του ναού του Σολομώντα και του Παρθενώνα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, του ναού του Παρθενώνα, τα κλειδιά αυτά, και κατάφεραν να χτίσουν με παρόμοιο τρόπο. Πώς τα κατάφεραν? Θα τα αναλύσουμε στο μέλλον. Εσείς κάντε like, κοινοποίηση αυτή την εκπομπή, εγγραφείτε φυσικά στο κανάλι όσοι θέλετε να βλέπετε παρόμοιες εκπομπές και φυσικά κάτω ακριβώς από την εκπομπή θα περιμένω πρώτον τα σχόλιά σας και δεύτερον στην περιγραφή θα βρείτε σύνδεσμο για όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Εβδομάδα ελληνικής αρχαιολογίας λοιπόν τα τέλη Αυγούστου 2024. Μεγάλη μου χαρά που παρουσίασα αυτή την εκπομπή στο κοινό τόσο της θετικής ντοπαμίνης όσο και στους λοιπούς Έλληνες. Άσχετα αν έχουν κάνει εγγραφή ή όχι. Για μένα είναι πάντα τιμή μου. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.